Ο Πιερλουίτζι Κολίνα είναι έτοιμος. Μετά από μια μεγάλη πορεία με επιτυχίες ειδικά στο δεύτερο γύρο των προκριματικών, η εθνική μας ομάδα στα τελικά του Euro 2004 στην Πορτογαλία, στο πρώτο παιχνίδι στη Σέντρα απέναντι στους διοργανωτές Πορτογάλους. Φύγαμε καλή μας τύχη. Μανής. Κάτω η μπάλα. Δεξιά τώρα στον Φερέιρα που τρέχει να τον μαρκάρει ο Στέλιος Γιαννακόπουλος προς την περιοχή των Πορτογάλων. Γίνεται το λάθος. Καραγκούνης θα σουτάρει ότι Πάρας. Αποκλείεται να μην σουτάρει από εκεί. Σουτ. 1-0 από τον Γιώργο Καραγκούνη. Δεν το περιμένανε. Στο πειρατικό ήταν ο Γιώργος Καραγκούνης και 1-0. Στο έκτο λεπτό στα στόπα θα σουτάρει. Σουτάρει και είναι γκολ. Είναι γκολ 1-0 υπέρ της εθνικής μας ομάδας και όλη η εξέδρα κατεβαίνει κάτω και παίρνει την αγκαλιά των Ελλήνων παιχτών. Πρέσαρε ο Στέλιος Γιαννακόπουλος, ο Φερέιρα έκανε το λάθος, ο Καραγκούνης πήρε την μπάλα, προχώρησε 10 μέτρα και περίπου άλλα 10 έξω από την περιοχή. Κεραυνός δεξί στη δεξιά αγωνία του Ρικάρντο. Ελλάδα-Πορτογαλία 1-0, δεν αστειευόμαστε, μπήκαμε πειρατές στο γήπεδο. 1-0 εκπληκτικό. 1-0 εκπληκτικό, Τιπάρας Γιώργος Καραγκούνης με δυνατό σουτ εκεί που ο Ρικάρντο πέφτει αλλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα, δυστυχώς για αυτόν και ευτυχώς για μας. Μπράβο ρε Γιώργα ρε, 1-0. 1-0, κατηφόρησε το γήπεδο, την πάτησαν οι Πορτογάλοι. Κουστίνια, τη βγάζει τον Κριστιάνο Ρονάλντο, του την κλέβει ο Γιούρκας, αντεπίδεση Χαριστέας, Γιούρκας. Χαριστέας τώρα πρέπει να γίνει πάσα, περνάει μόνος του ο Γιούρκας, πέναλτι. Το έκανε ο Κριστιάνο Ρονάλντο στον Γιούρκα Σαϊταρίδη σε αυτή την εκπληκτική αντεπίδεση των Ελλήνων. Κλέβει την μπάλα πολύ ωραία πριν την πάρει ο Κριστιάνο Ρονάλντο, ο Γιούρκα Σαϊταρίδης ακριβώς στο κέντρο. Φεύγει ο Χαριστέας, του την πετάει, ο Γιούρκας ανοίγεται από δεξιά. Ο Χαριστέας την κλείνει την κρίσιμη φάση και ενώ όλοι νομίζουμε ότι ο Άγγελος θα σουτάρει με το αριστερό. Μπασινάς τελικά. Ο Άγγελος Μπασινάς τελικά. Έλα Άγγελε, πολλές ώρες φεύγει ο Άγγελος. Γκολ 2-0. Στο πειρατικό είναι και ο Άγγελος. Ο Μπασινάς κάνει το 2-0. Δεν το περιμένουν. Έχουν μείνει αποσβολωμένοι, έχουν πάθει ζημιά, δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Να τους το πούμε μετά. Θα το διαβάσουν στην αμπόλα. 2-0 Ελλάδα-Πορτογαλία με το πέναλτι γκολ του Άγγελου Μπασινά. Εκπληκτικά πράγματα. Ο Άγγελος Μπασινάς έστειλε την μπάλα στο αριστερό γράμμα του Ρικάρντο που του έκανε τη χάρη να ξαπλώσει δεξιά και θα αναγκαστεί να δει ότι έγινε το βράδυ στις ειδήσεις. Εκπληκτικό. Πορτογαλία-Ελλάδα 0-2. Σφύριξε! Τελείωσε! Οι Δράκοι πνίγηκαν με το πειρατικό που μπήκε στο γήπεδο στο αρχιπέλαγο του Τραγκάο. Ταξιδεύουμε εμείς, Ελλάδα-Πορτογαλία 2-1. Με τα γκολ του Καραγκούνη και τον Μπασινά μείωσε ο Ρονάλντο. Η Ελλάδα είναι νικήτρια στην πρεμιέρα του Euro 2004. Σας περιγράφω κάτι που δεν έχει ποτέ συμβεί στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Νίκη στα τελικά μιας μεγάλης διοργάνωσης. Νίκη χάρη στον Μπασινά. Νίκη χάρη στον Καραγκούνη. Νίκη χάρη στον Τραϊανό Δέλα. Νίκη χάρη στον Αντώνη Νικοπολίδη, τον Στέλιο Γιαννακόπουλο, τον Ζήση Βρίζα, τον Άγγελο Χαριστέα. 2-1 στον Τραγκάο με το πειρατικό του Κάπτεν Τζίμι. Με αυτό το πειρατικό θα φύγουμε κι εμείς που κουρσέψαμε σήμερα τον Τραγκάο, σε μια μεγάλη νίκη του ελληνικού ποδοσφαίρου, σε μια νίκη που μας φέρνει πρωταγωνιστές σε αυτόν τον όμιλο, με τον Ότο Ρεχάγκελ, Έλληνα από γεννησιμιού του να τρέχει στις εξέδρες και τους 4.000 Έλληνες και ορισμένους δημοσιογράφους όπως ο Αμιλών να παραλυρούν στις εξέδρες. Όλα τα παιδιά του Ρεχάγκελ, όλοι οι γαλανόλευκοι, όλοι μπροστά στην εξέδρα των 4.000 ηρωικών φιλάθλων μας που κέρδισαν αυτή τη μάχη που ήταν μάχη φιλάθλων και μάχη πολιτισμού, όπως αποδείξαμε όταν ανακτούστηκε ο εθνικός σύμβολος των Πορτογάλων. Η μεγαλύτερη επιτυχία γίνεται σήμερα χάρη στους ποδοσφαιριστές και τον προπονητή σου, τον Ότο Ρεχάγκελ. Μια μεγάλη αναμφισβήτητη επιτυχία που δεν μπόρεσε να τη μικρύνει τον γκολ του Ρονάλντο στο 93 προς το 94. Νικήσαμε Ελλάδα-Πορτογαλία 2-1.